Λοιπόν, και πάλι μαζί κυρίες και κύριοι, όπως σας υποσχεθήκαμε, μαζί μας άνθρωποι της αγοράς για αυτό το δεύτερο σημείο, για το δεύτερο μέρος της εκπομπής, όπως και κάθε απόγευμα, έτσι και σήμερα προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με την πραγματική οικονομία, με τους ανθρώπους που ζουν και βιώνουν πρώτο χέρι όλα τα προβλήματα και όλες τις εξελίξεις στην πραγματική οικονομία. Έχουμε λοιπόν την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ τώρα στο κεντρικό στούντιο του SBC τον κύριο Παναγιώτη Σταμπολίδη, τον διευθύνοντα σύμβουλο του Οργανισμού Κεντρικών Αγορών και Αλληλείας. Το λέω, μπερδεύομαι λίγο. Καλώς ήρθατε, κύριε Σταμπολίδη. Χοντρικά είναι αυτό που θυμόμαστε όλοι, η κεντρική αγορά, αλλά όχι μόνο. Προφανώς. Θα ήθελα. Είστε ένας άνθρωπος ο οποίος εκ της θέσεώς σας, αλλά και των παραστάσεων που έχετε καθημερινά, είστε πιο κοντά από όλους μας, ίσως στην πραγματική οικονομία και στα πραγματικά προβλήματα. Στα προβλήματα αυτά που λέμε κάθε μέρα στον δρόμο. Το ερώτημα λοιπόν είναι, διότι έχουμε βιώσει πολλά το τελευταίο διάστημα. Πέρα από το πρώτο γενικό σχόλιο που θα ήθελα να μου κάνετε για την πορεία και την αντίδραση της αγοράς, ιδίως μετά και το τέλος της πρώτης αξιολόγησης και ενώπιση του καλοκαιριού και με όλα όσα έχουν συμβεί και στη διεθνή σκηνή, θα ήθελα στη συνέχεια να δούμε λίγο περισσότερο τα της ελληνικής αγοράς, που το τελευταίο διάστημα έχει αρκετά πράγματα. Πάμε πρώτα να κάνουμε ένα σχόλιο για το πού βρισκόμαστε και πώς αυτές τις εξελίξεις μετά το τέλος της δεύτερης αξιολόγησης, ορόσημο ήταν για την ελληνική οικονομία, πώς αντιδράει η αγορά σε αυτό. Νομίζω ότι το είπαμε και την προηγούμενη φορά που είχα την τιμή να με φιλοξενήσετε στην εκπομπή σας, ότι ήταν καθοριστικό να κλείσει η πρώτη αξιολόγηση, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς, μάλλον δυστυχώς από ό,τι φαίνεται, η πραγματική οικονομία, η ελεύθερη αγορά, αλλά και το ίδιο το κράτος, κάθε φορά που γινόταν αξιολόγηση τα τελευταία 4 πλέον χρόνια, επηρέαζε καθοριστικά και την υλοποίηση κάποιων πραγμάτων, αλλά επηρέαζε και την κινητικότητα γύρω από την ελεύθερη οικονομία. Έκλεισε λοιπόν η αξιολόγηση και νομίζω ότι αυτό είναι και το έναυσμα για να πούμε ότι από εδώ και στο εξής έχουμε καταρχήν ένα καθαρό πλαίσιο όσον αφορά ποια θα είναι η χρηματοοικονομική και πιστωτική πολιτική της χώρας. Άρα αυτό δεν δημιουργεί κινδύνους τουλάχιστον στο κομμάτι που έχει να κάνει με αυτούς που τοποθετούνται στην ελληνική οικονομία. Και το δεύτερο έχει να κάνει φυσικά με το γεγονός ότι ηρεμεί η επιχειρηματική δραστηριότητα. Ηρεμεί από την άποψη ξέρει πλέον το πλαίσιο το οποίο πρέπει να αναπτυχθεί. Είτε είναι σκληρό, είτε είναι εύκολο, αλλά έχει ένα μπροστά του. Έχει την βεβαιότητα που λέω στο που είχε το προηγούμενο. Ακριβώς. Και αυτό μέρα με τη μέρα φαίνεται ότι διευκολύνει τις επιχειρήσεις. Γίνονται κινήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τη λογική της εξυγίανσης αλλά και της αναδιάρθρωσης των επιχειρήσεων. Είναι λέξη πιάσατε και θα τα πούμε συνέχεια. Ναι. Όμως ορθώς γίνεται αυτή την περίοδο. Ακριβώς. Από την άλλη, η πραγματική οικονομία είναι, ξέρετε, είμαστε μέσα στο καλοκαίρι. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε τις δυνατότητες που έχει ο ελληνικός τουρισμός και η χώρα γενικότερα γύρω από αυτό το οποίο πουλάει και ως εξαγωγικό προϊόν που είναι ο τουρισμός. Ακριβώς, αλλά και επί της ουσίας τώρα όλες οι παραγωγικές δυνάμεις δουλεύουν για να εξυπηρετήσουμε τη φιλοξενία των εκατομμυρίων τουριστών οι οποίοι προσέρχονται στη χώρα. Το κλίμα λοιπόν είναι ότι έκλεισε η αξιολόγηση, υπάρχει κινητικότητα. Ελπίζω αυτή η κινητικότητα να μην ξανακολλήσει στην επόμενη φάση που είναι η επόμενη αξιολόγηση. Γιατί σας το λέω ότι αυτό είναι ένα κρύο ντουζ. Δηλαδή και κάθε φορά που φερμαίνεται η οικονομία, έρχεται η αξιολόγηση, μπαίνει ξανά η λογική. Αυτόματος κόφτης, αλλά αυτή τη φορά πρέπει να το σκεφτούν όλοι ότι εάν ξανακοπεί αυτή η δυναμική που προσπαθεί να αποκτήσει η οικονομία, ο κόφτης, ο γνωστός πλεονοθεσμός, ναι. Κόφτης δεν θα έχει καμία αξία. Έτσι. Γιατί πολύ απλά κάποιος πρέπει να τροφοδοτήσει και τις δημόσιες δαπάνες. Άρα αυτό είναι το γενικό σχόλιο. Νομίζω ότι μία από εδώ των λεγόμενων σας πριν χτύπησε λίγο στην καρδιά της αγοράς. Μιλήσατε για εξυγίανση, μιλήσατε για ανάγκη, ας το πω έτσι, εκλογής, πλέον επιλογής από τις δυνάμεις αγοράς των όσων μπορούν να συνεχίσουν και όσων όχι. Και είδαμε πρόσφατα αρκετές εταιρείες. Μάλιστα, ήταν ένα χρονικό περιθώριο 10 ημερών, όπου είχαμε τα κανόνια το ένα από το άλλο και αφορούσαν αρκετούς κλάδους της αγοράς. Είδαμε όμως και το μεγαλύτερο, για να φέρουμε βέβαια σε αυτό στην περίφημη υπόθεση της Μαρινόπουλου, Καρφούρ. Είδαμε λοιπόν ένα πολύ μεγάλο, το μεγαλύτερο τουλάχιστον σε απόλυτους αριθμούς, λιανέμπορο, να αντιμετωπίζει τόσο σημαντικά προβλήματα που ακόμα και τώρα δεν γνωρίζουμε κατά πόσο θα μπορέσει να επιβιώσει ή όχι. Θα ήθελα λοιπόν το δικό σας σχόλιο για το πόσο μεγάλο ήταν αυτό το πλήγμα για την αγορά. Κοιτάξτε, καταρχήν θα πω, πριν πω πόσο μεγάλο πλήγμα, το οποίο προφανώς είναι τεράστιο, αυτό το οποίο σίγουρα είναι μεγάλο είναι το μεγάλο ψέμα το οποίο επικράτησε τόσο καιρό ή το μεγάλο μυστικό το οποίο όλοι γνωρίζαν ότι η εταιρεία είχε σοβαρά δομικά οικονομικά προβλήματα.
Άρα λοιπόν το γεγονός ότι ξαφνικά όλοι μπήναμε ανοιχτό το στόμα είναι λίγο υποκριτικό, ιδίως αυτοί που ήξεραν και τις χρηματοδοτήσεις της εταιρείας, ήξεραν και το γεγονός ότι η εταιρεία δεν δημοσιεύει οικονομικά αποτελέσματα. Άρα το γεγονός ότι δεν δημοσιεύω οικονομικά αποτελέσματα δεν σημαίνει ότι κάποιος, ιδίως αυτοί οι οποίοι με χρηματοδοτούν και είναι, να πούμε ευθέως, είναι οι τράπεζες, δεν ξέρουν σε τι κατάσταση βρισκόμαστε. Άρα λοιπόν εδώ υπήρχε μια μεγάλη επικάλυψη ενός προβλήματος, το οποίο ήταν θέμα χρόνου να το μάθει μέχρι και ο τελευταίος κάτοικος αυτής της χώρας. Προφανώς το πλήγμα το οποίο επιφέρει άμεσα σε επιχειρήσεις είναι τεράστιο, σε επιχειρήσεις επαναλαμβάνω. Θεωρώ σε προμηθευτές, ναι, ως εικόνα προφανώς δεν θέλεις μεγάλοι όμιλοι να καταραίουν στην οικονομία σου. Θεωρώ όμως ότι, για να είμαστε και λίγο και ψύχρεμοι, έτσι και αλλιώς το προηγούμενο διάστημα γίναν πολλές κινήσεις από επιχειρηματικά σχήματα και συγχώνευσης και εξυγίανσης και αναδιάρθρωσης των δομών τους. Άρα λοιπόν αυτή η πίτα η καταναλωτική ή η πίτα στην οποία το Carrefour είχε και έχει και τέλος πάντων διατηρούσε ως ένα βαθμό, γιατί τα εκφυλιστικά φαινόμενα της επιχείρησης είναι εδώ και καιρό, αυτά νομίζω θα τα καλύψει το υπόλοιπο κομμάτι της αγοράς, το οποίο παρουσιάζει και μια πιο υγιή και πιο... Η αλήθεια είναι εδώ ότι ο κλάδος δεν ήταν αυτός που δέχτηκε τα μεγαλύτερα πλήγματα. Προφανώς. Όχι, γιατί αν σκεφτούμε τι έχουμε πληρώσει στις τράπεζες, αυτές οι επιχειρήσεις δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που έχουμε βάλει εμείς ως φορολογούμενοι στις τράπεζες. Τουλάχιστον εκεί πέρα υπάρχει ο καταναλωτικός τζίρος, ο οποίος διατήρησε και το χοντρεμπόριο ζωντανό. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή νομίζω ότι αυτό που πρέπει να επικρατήσει είναι καταρχήν είμαι της άποψης ότι γρήγορα πρέπει να ξεκαθαριστεί τι θα γίνει με την Carrefour. Ή θα ανοίξει ή δεν θα ανοίξει. Αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσει γρήγορα. Όχι τόσο γιατί τι θα γίνει για το υπόλοιπο κομμάτι της αγοράς, όσο γιατί έχει κόσμο τον οποίο έχει απασχολήσει. Έχει από το γεγονός, πολύ μεγάλο. Ακριβώς. Δηλαδή είναι το διαχείρισμα τεράστιο. Ακριβώς. Οι προμηθευτές επίσης θα πρέπει να βρουν τρόπο να αντέξουν όλη αυτή την πίεση. Την οποία διαχείριση της κρίσης. Αυτό ακριβώς. Και από εκεί και πέρα η αγορά να βρει έναν τρόπο να μονοποιηθεί, γιατί βλέπω ότι υπάρχουν φαινόμενα τα οποία λειτουργούν περισσότερο ψυχολογικά ως ντόμινο. Δηλαδή, αυτό θα ρώταγα, φοβάστε. Ένας προμηθευτής ο οποίος απορροφούσε ένα προϊόν τυποποιημένο, ή μάλλον προωθούσε ένα προϊόν τυποποιημένο, είναι, βλέπετε ότι οι πρώτες ύλες της παραγγελίας υπάρχει μια ψυχολογία, υπήρχε ένα ψυχολογικό φρένο. Το οποίο βέβαια πρέπει να σας πω ότι εξομαλύνεται μέρα με τη μέρα. Άρα λοιπόν είμαι της άποψης ότι πρέπει γρήγορα να τελειώσει αυτή η ιστορία, όσο πόνο και αν έχει, πρέπει να τελειώσει όμως. Γιατί θα πρέπει η αγορά να σταθεροποιηθεί, να μην αποτελεί την αχύλιο πτέρα της και αυτές οι πληγές, όσο πιο γρήγορα μπορεί η πολιτεία να επουλώσει κάποια από τις πληγές αυτές, ιδίως το κομμάτι που αφορούν τους εργαζομένους, πρέπει να γίνει με σωστό σχεδιασμό αλλά και γρήγορα. Πιστεύετε ή φοβάστε ή προβληματίζεστε ότι υπάρχουν στην αγορά ανάλογα κρυμμένα μυστικά, ανάλογες κρυμμένες υποθέσεις που εν προκειμένου μπορεί σε αυτόν τον χρόνο να αντιμετωπίσουμε μπροστά μας, να βρούμε μπροστά μας να έχουμε παρόμοια προβλήματα. Ανάλογα, έστω. Κοιτάξτε, ανάλογα δεν υπάρχουν κατά την άποψή μου, όχι. Δεν υπάρχουν ανάλογος κίνδυνος. Σας λέω ξανά, αυτό εμένα, ξέρετε, το συζητάμε όλοι με έκπληξη. Δεν υπήρχε καμία έκπληξη. Όποιοι ήμασταν ιδίως και καταναλωτές και μπαίνουμε στα σούπερ μάρκετ, η Carrefour εδώ και 6 μήνες και ίσως και παραπάνω, τα κεντρικά της σούπερ μάρκετ που λειτουργούσαν. Άρα λοιπόν, αν το ξέρει ο καταναλωτής, πόσο που δεν το ξέρει ο πιστωτής ή δεν το ξέρουν αυτοί που όφυλαν να το ξέρουν. Εδώ πέρα λοιπόν υπήρχε ένα πέπλο να κρύψουμε ένα πρόβλημα το οποίο θα σκάσει. Λοιπόν, στον ιδιωτικό τομέα νομίζω ότι αυτό ήταν το παγόβουνο επί της ουσίας. Μπορείς να μην το ρυφθεί το παγόβουνο. Όχι, νομίζω ότι δεν υπάρχει ανάλογη τέτοια. Γιατί σας είπα πριν ότι πέρσι και πρόπερσι υπάρχουν κινήσεις οι οποίες εξηγιάναν την αγορά. Το βασικό είναι αυτή τη στιγμή να καταλάβουν οι πάντες ότι η πίτα έχει μειωθεί έτσι και αλλιώς, γιατί έχει μειωθεί και το ΑΕΠ της χώρας αλλά και η καταναλωτική δύναμη, και θα πρέπει τα σχήματα τα οποία βγαίνουν στη φόρα και δραστηριοποιούνται και θα πρέπει πρωτίστως οι πιστωτές των σχημάτων αυτών να βάλουν αυστηρά κριτήρια και νομίζω ότι αυτό θα γίνει έτσι και αλλιώς, γιατί οι τράπεζες πλέον, ξέρετε, με το νέο καθεστώς, το οποίο επικρατεί το νομικό καθεστώς των τραπεζών, έτσι κι αλλιώς είναι σκληρές στον τρόπο με τον οποίο χρηματοδοτούν. Και οι χρηματοδοτήσεις να γίνονται σε υγιή σχήματα, τα οποία να έχουν
και την αναφορά της στη χώρα μας. Πιστεύετε ότι η αγορά έχει, η αγορά, η πραγματικότητα ή αν θέλετε και ο κρατικός παρεμβατισμός στο βαθμό που αυτός υπάρχει μπορεί να οδηγήσει γρήγορα και έγκαιρα σε αυτό το ξεσκαρτάρισμα της αγοράς, μπορεί δηλαδή να μας δώσει υγιή σχήματα, υπάρχει χρόνος και εντοχή? Προφανώς, κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν αν θα φέρω από παράδειγμα της Carrefour. Αν η Carrefour, αυτά που διαβάζουμε αληθεύουν ότι χρωστάει στο δημόσιο 400 εκατομμύρια στα ασφαλιστικά ταμεία και, και στην εφορία, πρώτα το κράτος έπρεπε να παρέβει γρήγορα και να κάνει ένα διάρθρωση. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, εδώ πηγαίνουμε και κυνηγάμε έναν συνταξιούχο ο οποίος ξέχασε να πληρώσει τη ΔΕΗ για δύο μήνες ή δεν μπορεί να πληρώσει και κινητοποιείται ένα ολόκληρο σύστημα, είτε είναι κρατικό είτε είναι περιφερειακά κρατικό. Και εδώ ήταν 400 εκατομμύρια οι οφειλές, αν είναι τόσο, και 200 να είναι, και 100 να είναι, και 50 να είναι, και 5 να είναι. Είναι το νούμερο τέτοιο το οποίο δεν επιτρέπει κανέναν να αφήνει να αυξάνεται. Άρα λοιπόν νομίζω ότι το κράτος με τη δομή του και με τους μηχανισμούς του πρέπει να γίνει πολύ πιο σκληρός όλο αυτό. Πρέπει με κάθε τρόπο να διασφαλίζει και εκεί πρέπει να μπει ο κόφτης. Λοιπόν, να μπαίνει κόφτης σε όποιον δεν είναι συνεπής να σταματάει. Γιατί υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες είναι υγιέστατες και έρχονται να ανταγωνιστούν. Επιχειρήσεις οι οποίες δημιουργούν επισφάλειες στο κράτος και στους προμηθευτές τους, άρα δηλαδή με τα λεφτά του κράτους και με τα λεφτά των προμηθευτών τους γίνονται ανταγωνιστικοί. Με τα λεφτά των ανταγωνιστών τους. Αυτό ακριβώς. Και γίνονται ανταγωνιστικοί έναντι των συνεπών και υγιών επιχειρήσεων. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να έχεις δύο αγορές. Μία η οποία θα είναι συνεπέστατη και θα δίνει μάχη επιβίωσης και μία η άλλη η οποία θα δημιουργεί επισφάλειες και θα χρηματοδοτούμε εμείς επισφάλειες των αλλών. Άρα λοιπόν έχει το ρόλο το κράτος. Επαναλαμβάνω όμως. Ότι από εδώ και στο εξής θεωρώ ότι θα είναι πιο σκληρός ο τρόπος και ο έλεγχος, γιατί η Carrefour δεν θα κλείσει έτσι υπόθεση, κατά την άποψή μου, και δεν θα πρέπει να κλείσει έτσι υπόθεση Carrefour, ούτως ώστε οι πιστωτές, γιατί εκεί είναι το πρόβλημα, θα πρέπει να είναι, να είναι πολύ πιο, καταρχήν να είναι πιο διαφανή τα χαρακτηριστικά της χρηματοδότησης αυτών των επιχειρήσεων και το πιο σημαντικό απ' όλα να υπάρχει και δημόσια λογοδοσία για τον τρόπο με τον οποίο επενδύονται. Για να φύγουμε από τα αρνητικά και να πάμε στα θετικά της οικονομίας. Με δεδομένο ότι τουλάχιστον τις δεσμεύσεις και τις αρθέντες της υποχρεώσης της χώρας προσπαθούμε να τις υλοποιήσουμε κατά το μέγιστο δυνατό. Πώς πιστεύετε ότι μπορεί να επιτευχθεί η ανάταξη και η ανάπτυξη της οικονομίας, πώς πιστεύετε ότι μπορεί με βάση ποια στοιχεία ενεργητικού της ελληνικής οικονομίας μπορούμε να οδεύουμε προς το μέλλον? Καταρχήν, το πρώτο στοιχείο είναι ότι έχει υποστεί μια υποτίμηση. Έχουν υποστεί υποτίμηση βασικές αξίες της οικονομίας. Άρα λοιπόν. Ελπίζω να σας μοιάζει. Από αυτό το πακούτι, φαντάζομαι. Έχω ακούσει και γιόντα, πιστέψτε με. Άρα νομίζω ότι από τη στιγμή που έχει υποστεί μια καθίζηση και μια υποτίμηση, οι βασικοί πυλώνες έχουν υποστεί μια υποτίμηση, θεωρώ ότι τώρα πρέπει αυτό θα αρχίσει να δημιουργεί ξανά μια αύξηση, η οποία θα, όπως είπα και πριν, πρέπει να είναι σε υγιείς βάσεις. Άρα λοιπόν, εφόσον έγινε αναδιάρθρωση του τραπεζικού συστήματος, υπάρχει μια ομαλότητα στη χρηματοδότηση των αναγκών των δημόσιων υποχρεώσεων και από την άλλη έχουμε ένα πλαίσιο προστασίας ιδίως για την άντληση κεφαλαίων των τραπεζών από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, νομίζω ότι από εδώ και στο εξής θέλω να με αισιοδόξω ότι θα σταματήσει εδώ αυτή η κατρακύλα της ελληνικής οικονομίας και θα αρχίσει να αναπτύσσεται, γιατί σας ξαναλέω είναι βίαιη υποτίμηση. Άρα λοιπόν μια χώρα η οποία έχει 180 δις, 190 δις ΑΕΠ, το οποίο κάποια 180 δις. Ναι, κάποια στιγμή είχε φτάσει και 230, αλλά και 320. Ναι, το οποίο όσο αέρας και αν ήταν όμως ήταν υψηλό. Νομίζω ότι έχει όλες τις προδιαγραφές προκειμένου σιγά σιγά να χτίζει ξανά και έχουμε παραδείγματα χωρών οι οποίες αναπτύσσουν το ΑΕΠ τους εν μέσω κρίσης. Έχουμε παραδείγματα όντως και μάλιστα έχουμε παραδείγματα και χωρών οι οποίες μπήκαν και στο μνημόνιο. Ακριβώς. Γι' αυτό λέω. Με ίδιες συνθήκες όπως είναι η Ιρλανδία. Το ερώτημα βεβαίως είναι η ΔΕΚΟ ποιος μπορεί να είναι ο ρόλος τους σε αυτή την όλη προσπάθεια την κρατική. Κοιτάξτε, νομίζω ότι. Η ΔΕΚΟ θεωρώ ότι έχει μπει ήδη μία γραμμή σιγά σιγά να ξεχνάμε τις κακές παλιές συνήθειες όπου οι ΔΕΚΟ στήχιζαν στο κράτος. Βέβαια υπάρχουν ΔΕΚΟ οι οποίες θα πρέπει γρήγορα να προχωρήσουμε σε αναδιάρθρωση όπως είναι η ΔΕΗ η οποία καταλαβαίνετε ότι αν μιλάμε για το Carrefour στο ιδιωτικό τομέα είναι η ΔΕΗ του κρατικού.
οι οποίες θα πρέπει να, γρήγορα να προχωρήσουν στη διαδικασία άντλησης ιδιωτικών κεφαλαίων, ιδίως στο μετοχικό του σχήμα, προκειμένου να στείλεις και μήνυμα ότι η χώρα έχει μπει σε μια κανονικότητα και αντλεί κεφάλαια και επενδύουν οι ιδιώτες επενδυτές. Και νομίζω ότι αυτό το οποίο έχει προκύψει και από τη διαδικασία της αξιοποίησης της περιουσίας μέσα από το υπερταμείο, το οποίο δεν ξέρω για ποιο λόγο πρέπει να κατά ανάγκη να το πυροβολούμε. Αντιθέτως, θεωρώ ότι θα δώσει υπεραξία στη δημόσια περιουσία από τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να διαχειριστούν, γιατί το μοντέλο διαχείρισης είναι άκρος του ιδιωτικού τομέα. Άρα, λοιπόν, ο δημόσιος πυλώνας, η δημόσια περιουσία, είχε μπει στο δίλημα ή θα κάθεται, θα απαξιώνει και θα στοιχίζει, ή θα μπει και αυτή σε μια λογική αξιοποίησης, δημιουργίας υπεραξίας, προκειμένου να συμβάλλει στην εθνική προσπάθεια. Δηλαδή, σκεφτείτε. Επειδή όλοι όταν λέμε ΔΕΚΟ εποπτεύονται σε πολύ, μάλλον το μυαλό πήγαινε σε πολύ συγκεκριμένα σχήματα, υπάρχουν όμως τεράστιες αξίες της ελληνικής δημόσιας περιουσίας. Δεν ξέρω αν πλέον έχουν αξία, απλά λέω με την έννοια ότι υπάρχουν εκτάσεις ανεκμετάλλευτες, υπάρχουν ζώνες οι οποίες θα μπορούσαν να είχαν εκμεταλλευτεί, και νομίζω ότι όλα αυτά θα πρέπει τώρα να δοθεί η όθηση προκειμένου γρήγορα να βγουν στην επιφάνεια ως αξία, γιατί αυτό που πρέπει κατά την άποψή μου να αναδειχθεί μέσα από την αξιοποίηση είναι ότι υπάρχουν και ότι έχουν αξία. Γιατί ξέρετε, εμείς μπορεί να λέμε ότι βάζουμε 100 δις στη δημόσια περιουσία, αλλά αυτό κάποιος πρέπει να το ορίσει. Όχι να το ορίσει, κάποιος πρέπει να το ζητήσει για κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν, μπροστά έχουμε όλα τα χέρια, έχουμε τα εργαλεία για να κινητοποιήσουμε και το δημόσιο τομέα. Γιατί το δημόσιο πρέπει να το ξεχωρίσουμε από το κράτος. Αυτό το οποίο λειτουργήσε αρνητικά για αυτή την περιουσία είναι ότι για χρόνια υπήρχε το κράτος, το οποίο το έπαιζε και δημόσιο. Είναι άλλο το κράτος και άλλο το δημόσιο. Το δημόσιο αγαθό με το κρατικό αγαθό είναι τελείως διαφορετικό. Το κράτος λοιπόν θα πρέπει να περιοριστεί στο ρόλο του και να αξιοποιήσει με το ρόλο αυτό τη δημόσια περιουσία. Κρατάω λοιπόν αυτό. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω και πάλι για την σημερινή σας παρουσία. Εύχομαι στο εύθατο μέλλον να έχουμε και πάλι δυνατότητα να σχολιάσουμε και καλύτερα ενδεχομένως δεδομένα από ό,τι σήμερα. Μακάρι. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο κύριος Παναγιώτης Σταπολίδης, ο Διευθύνων Σύμβουλος του Οργανισμού Κεντρικών Αγορών και Αλίας. Εμείς με τον Γενικό Δίκτυο Σύμβουλο 34 και ελάχιστα πλέον λεπτά στη διάθεσή μας, πάμε να κάνουμε το τελευταίο διάλειμμα για να γυρίσουμε και να σας χαιρετήσουμε.